Η Blue Origin, η διαστημική εταιρεία του Jeff Bezos, επιβεβαιώνει τη δέσμευσή της στην ενίσχυση του διαστημικού τουρισμού, εκτοξεύοντας ένα νέο πύραυλο New Shepard στο διάστημα, με εξαμελές πλήρωμα. Η επιτυχημένη εκτόξευση έγινε χθες από το Δυτικό Τέξας, 2 χρόνια μετά το τελευταίο επανδρωμένο διαστημικό ταξίδι της εταιρείας. Στο σύντομο αυτό ταξίδι συμμετείχε και ο πρώτος Αμερικανός έγχρωμος υποψήφιος αστροναύτης από τη δεκαετία του 1960. «Είμαι εκστασιασμένος», είπε ο Ed Dwight, ο οποίος σε ηλικία 90 ετών και 8 μηνών ταξίδεψε στο διάστημα με την Blue Origin. Ο Dwight και οι άλλοι επιβάτες εισήλθαν στην κάψουλα του πληρώματος, που βρίσκεται πάνω από τον πύραυλο New Shepard, και εκτοξεύτηκαν από τις εγκαταστάσεις της Blue Origin. Ο πύραυλος διαχωρίστηκε από την κάψουλα, η οποία στη συνέχεια ανέβηκε με το πλήρωμα, πιο πέρα από τα όρια της ατμόσφαιρας της Γης. Αφού οι επιβάτες έζησαν μια μαγική εμπειρία, κοιτάζοντας τη Γη από ψηλά, η κάψουλα επέστρεψε με τη βοήθεια αλεξίπτωτων, καλύπτοντας μια αποστολή που διήρκεσε περίπου 10 λεπτά. Ένα από τα 3 αλεξίπτωτα της κάψουλας δεν φούσκωσε πλήρως, κάτι που η εταιρεία θα πρέπει να ελέγξει πριν από την επόμενη αποστολή. Ο Dwight ήταν ο πρώτος έγχρωμος υποψήφιος αστροναύτης που επιλέχθηκε το 1961 από τον πρώην πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, John Kennedy, για να εκπαιδευτεί ως αστροναύτης. Ωστόσο, δεν είχε πετάξει ποτέ στο διάστημα. Κατεβαίνοντας από την κάψουλα, σήκωσε τις γροθιές του στον αέρα, πανηγυρίζοντας για αυτό το κατόρθωμα σε αυτή την ηλικία. Με την Blue Origin είχε ταξιδέψει το 2021 και ο αστέρας του Star Trek, William Shatner, ο οποίος ήταν τότε 90 ετών και 6 μηνών. Το χθεσινό διαστημικό ταξίδι ήρθε μετά από μια αποτυχία, κατά τη διάρκεια πτήσης τον Σεπτέμβριο του 2022. Ευτυχώς, τότε γινόταν μια ερευνητική αποστολή χωρίς πλήρωμα. Η εταιρεία παρατήρησε μια δομική αστοχία στο ακροφύσιο του κινητήρα του πυράβλου. Μετά από κάποιες διορθωτικές ενέργειες, ο πύραυλος επέστρεψε με επιτυχημένη πτήση τον Δεκέμβριο του 2023, με μια αποστολή χωρίς πλήρωμα. Η εκτόξευση του New Shepard, την Κυριακή, σηματοδότησε την 7η αποστολή με πλήρωμα της Blue Origin. Η διαστημική εταιρεία του Jeff Bezos έχει μεγάλες φιλοδοξίες για το μέλλον του διαστημικού τουρισμού. Η εταιρεία σχεδιάζει να αυξήσει τη συχνότητα των πτήσεων, καθιστώντας τον διαστημικό τουρισμό πιο προσιτό και συχνό για τους ενδιαφερόμενους. Εργάζεται, επίσης, πάνω σε νέες τεχνολογίες και μεγαλύτερα οχήματα, όπως το New Glenn, το οποίο θα επιτρέψει μεγαλύτερες και πιο μακρινές αποστολές. Επιπλέον, η εταιρεία στοχεύει να δημιουργήσει μια βιώσιμη και μακροπρόθεσμη παρουσία στο διάστημα, με την ανάπτυξη υποδομών όπως διαστημική σταθμή και σεληνιακές βάσεις.